Σκιές μ' ακολουθούν σε σκοτεινά μονοπάτια μέσα στις πόλεις τα άπειρα, σε συσκότηση στενάκια. Κάποιοι τις ερμηνεύουνε σαν τύψεις, αλλά αυτές είναι που μου προσφέρουν την επόμενη ατάκα. Από τότε που γράψα πρώτη φορά καθόμουν στο παράθυρο, σαν σελινόφος τις έδιωχνε μακριά. Και στο τώρα με επισκέπτονται για να μαθούνε νέα μου, μα στα κομμάτια μου τους εξηγώ καθαρά ότι καλύτερα θα κάνουνε να φύγουν μακριά. Πως η παρέα τους για μένα τώρα έγινε θηλιά, πως τα ξενύχια, τα στριφτά και τα ποτά με κάνουνε να κοιτάω στο πάτωμα αντί για τα σύννεφα. Κι αν κοιτάξεις ψηλά, τα σύννεφα διαλύονται κι έτσι το μέλλον σου μπορείς να δεις τότε πιο καθαρά. Τα λόγια είναι αιχμηρά, δεν ξέρεις να μιλήσεις. Οι σκιές μου είπαν να σου πω απλά να σιωπήσεις. Οι σκιές με μάθανε να εκτιμώ κάθε στιγμή, γιατί στα μαύρα τους χέρια τότε μ' είχαν απειλήσει πως αν δεν βελτιωθώ και αν σκοτώνω την ώρα μου, μια απ' αυτές μου είχε πει ότι θα με πνίξει. Και δεν είναι κακές, είναι οι καλύτεροι μου φίλοι που μου δείχνουνε ποιο είναι το τίμημα που πληρώνεις όταν είσαι εγωιστής μέχρι θανάτου. Η τιμή είναι ευθυνή για να σε πάρει ο βαρκάρης. Σκοτεινές εποχές και οι σκιές μας αγκαλιάζουνε όλο το βράδυ και δεν δείχνουν αναστολές. Μα η αγκαλιά τους είναι προϋπόθεση να εκτιμήσεις το φως και ό,τι συνεπάγεται ανατολές. Σκοτεινές εποχές και οι σκιές μας αγκαλιάζουνε όλο το βράδυ και δεν δείχνουν αναστολές. Αλλά η αγκαλιά τους είναι πρόθεση για να εκτιμήσεις το φως και ό,τι συνεπάγεται ανατολές. Ξυπνάω άλλο ένα πρωί από τις χαραμάδες στο πατζούρι. Μπαίνει ο ήλιος, μου ηρεμεί την ψυχή και έχω ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Η πιο όμορφη Ανάτολη που έχω δει στα 19. Σηκώνομαι και φτιάχνω κάτι για να φάω. Το πατζούρι μου ανοίγω και με κρυσταλλίνο βλέμμα κοιτάω τον ήλιο που ανατέλει, μόνος μου το χαιρετάω. Μα στον καθρέφτη γυρνάω, βλέπω να με χαιρετάω. Λίγο τρυπάρω και συνειδητοποιώ ότι οι σκιές που κάποτε με αγκαλιάζανε τώρα είχαν φύγει. Μα το νιώθω σαν χθες, στον αυγένα μου ρίγει και σκέφτομαι ποτέ τις είδα τελευταία φορά. Πάνε μέρες και μήνες που τη συντροφιά τους έχασα, μα δεν το καταλάβα ώσπου μάλλον το ξεπέρασα. Εχθές πάλι δεν ξέρασα, ωραία τα πέρασα με τους φίλους μου και τα κομμάτια τώρα συνέδεσα. Άμα κάνεις μαλακίες της στιγμής και δεν σκέφτεσαι πιο όρημα και τον εαυτό σου δεν τον πιέζεις, οι σκιές σου κάνουνε παρέα να συνταχτείς, όχι να πέσεις, να πνιγείς, αλλά να αλλάξεις, να αναπνεύσεις. Τώρα τι να πρώτο κάνω, να ανοίξω πάλι το FL που το γουστάρω και τα απολαμβάνω, ή να κάτσω να διαβάσω, θα τα κάνω όλα. Γιατί όλα χωράνε, μα κάτι μένει να κάνω. Πρέπει να συγυρίσω λίγο το αχούρι που για τόσα χρόνια με έβαζε σε αυτή την άσχημη λούπα και να βάλω μια σκούπα. Αλλά έχω τόσο χρόνο μπροστά μου, μα ο βλάκας τότε έθελε ότι φλούσα. Δεν πειράζει αφού χαράζει και μου φαίνεται πως προτιμώ τον ήλιο από το σκοτάδι που είχα αγκαλιάσει. Λίγα μόνο έχω χάσει, αλλά είμαι 19 και το μόνο που θέλω τη ζωή μου σε μια τάξη. Μα ποτέ δεν ξεχνάω, αυτά τα πράγματα είναι που την αντίληψη για τη ζωή μου κάπως έχουν πλάσει. Οι σκιές μου έμαθα να είμαι άνθρωπος που σέβεται και την ευγνωμοσύνη μου τίποτα δεν θα αλλάξει. Σκοτεινές εποχές και οι σκιές μας αγκαλιάζανε όλο το βράδυ και δεν δείχναν αναστολές. Μα η αγκαλιά τους ήταν προϋπόθεση για να εκτίμήσεις το φως και ό,τι συνεπάγεται ανατολές.